Μαζί δεν είμαστε απλά ένα δίκτυο επαγγελματιών, αλλά είμαστε μια κοινότητα που μοιράζεται ένα κοινό όραμα, κοινές αξίες και την ίδια επιθυμία για επιτυχία. Αυτή τη στιγμή θα ήθελα να καλέσω στο βήμα την αγαπητή Σταυρούλα για την απονομή και επίσημη της New Deal στην Λίνιαρη. Υπάρχουν σοβαρά κριτήρια, μια διαδικασία για να γίνει μια εταιρεία μέλος, την οποία είχε περάσει τρομερή επιτυχία η New Deal. Οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται θα πρέπει να έχουν μια στοιχειώδη κατάρτιση. Σε αυτό το δρόμο εμείς πορευθήκαμε μαζί με το ΕΚΠΑ, το οποίο έκανε μια μεγάλη επανάσταση. Να δεχτεί να κάνουμε αυτή τη συνεργασία πριν μερικά χρόνια και αυτό χάρη στο ευρύ πνεύμα του Νικόλα Ιριώτη, έχοντας επιλέξει και μια πάρα πολύ σπουδαία ομάδα με την οποία χτίσαμε ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης γύρω από το real estate. Ίσως για πρώτη φορά άκουσα τόσο δομημένα το τι έχουν πάρει από αυτή τη συνεργασία. Εμείς ερχόμαστε να κάνουμε μια εξέλιξη στο ρόλο σας. Από μεσίτες να σας μετατρέψουμε σε συμβούλους ακίνητης περιουσίας. Με το βλέμμα λοιπόν στραμμένο στο μέλλον, είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε σε νέες προκλήσεις, να εξερευνήσουμε νέους ορίζοντες και να αναδείξουμε νέες ευκαιρίες που θα μας οδηγήσουν σε ακόμα μεγαλύτερες επιτυχίες.